Ένας ακόμη γύρος για να κρυθεί το αποτέλεσμα. Του τρίτου pre-game αγώνα. Μπράβο, μπράβο! Μπράβο, μπράβο! Μπράβο, κι άλλο! Μπράβο, μπράβο! Χέρια, χέρια! Και εγώ άλλο φωνάζω μαλάκα και φεύγει το ίδιο. Το μετράει. Γεια. Α, λέω κι εγώ. Ρίξε μωρέ με το... Low, low! Σκούπα! Σκούπα μωρέ! Αυτό είναι! Κι άλλο! Κι άλλο! Κι άλλο! Κι άλλο! Σηκώτη! Έλα, μέτρα μωρέ, μέτρα τον μωρέ. Κι άλλο, low, low, κι άλλο! Έλα ρε, πούστη... Κουτσένει γάμο την πουτάνα. Low, Χριστάρα, low! Χρήστο, low! Low, Χρήστο! Κι άλλο! Κι άλλο! Low! Κι άλλο! Μαλάκα κουτσένει ρε μαλάκα. Ρίξ' του μωρέ. Φούσκος. Έλα ρε Χριστάρα, λέω. Πάμε! Δεν είναι τίποτα. Μέχρι να παντρευτεί. Ναι. Τι είναι γενικά στην γωνία. Τι ποινή, τι έγινε. Μπράβο ρε Χριστάρα, μπράβο ρε Χριστάρα. Μπράβο ρε Χριστάρα.